Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών, επιμεσαίων κυμάτων, συχνότητος 728 χιλιοκύκλων ανά δευτερόλεπτον, ημίκους 412 μέτρων. Γεια σας φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε στο Milton Experience, την εκπομπή που και διασκεδάζει αλλά και επιμορφώνει. Με αφορμή το Νομπέλ Χημείας για το 2024, θα ήθελα να σας μιλήσω για το σημαντικό ζήτημα της αναδίπλωσης πρωτεϊνών και τους ακραίους υπερνερντάδες που ασχολούνται με αυτό με μεγάλη επιτυχία. Το Νομπέλ λοιπόν απεδόθη σε 3 άτομα συνολικά, στον David Baker για υπολογιστική βιοχημία και εφαρμογή της στην σύνθεση καινοτόμων πρωτεϊνών και σε άλλα 2 παλικάρια οι οποίοι συμμετείχαν στο περίφημο project AlphaFold. Το ένα παλικάρι είναι ο Γιάννης ο Πηδιχτούλης, δηλαδή ο John Jumper, και το άλλο παλικάρι είναι ίσως ο σημαντικότερος ντέμις όλων των εποχών μετά τον Ντέμι Ρούσο, τον Ντέμι Νικολαίδη και τον Μενέλαο Λουντέμι. Ο ήρωας μας ονομάζεται Sir Demis Hassabis γιατί έχει τιμηθεί με το CB Order της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Γεννήθηκε το 1976 στο Λονδίνο από μάνα Σιγκαπουρέζα και από μπαντέραν Ελληνοτζίμπριο. Άρα ο Ντέμις οφείλει τα καταπληκτικά του intellectual abilities στην κατανάλωση χαλουμιού. Εν το γνωρίζουμε, ίσως μια μέρα το neuroscience να απαντήσει αυτό το τσέριον ερώτημα. Ο μικρός Ντέμις, όπως πολλοί κολαπτώμενοι νερντάδες, έδειξε πολύ μεγάλη έφεση στους υπολογιστές και στο σκάκι από πολύ μικρή ηλικία. Ωστόσο, ξεκίνησε και ένα trend που το συνοδεύει μέχρι στιγμής όλη του τη ζωή. Χρησιμοποιεί δηλαδή τις νοητικές του ικανότητες για να βγάλει λεφτά, ώστε να κάνει μετά το κομμάτι του. Θα το αναλύσουμε και μετά αυτό το ζήτημα. Χαρακτηριστικά, ο Ντέμις, όντας δεινός καγιστής, εκμεταλλεύτηκε τα έσοδα από τα βραβεία που κέρδισε στο σκάκι ώστε να αγοράσει τους πρώτους υπολογιστές στα μέσα της δεκαετίας του 80. Στα 16 του είχε ήδη τελειώσει με τα περίφημα A-Levels, ας πούμε τις βρετανικές πανελλήνιες, και μιας που έπρεπε να περιμένει 2 χρόνια για να σπουδάσει, αποφάσισε να πιάσει δουλειά σε εταιρεία ανάπτυξης παιχνιδιών, την Bullfrog Games, δεν ξέρω τι μάνα της, δεν έχει σημασία, όπου άρχισε να αποκτά εμπειρία στην δημιουργία παιχνιδιών προσομοίωσης και με κάποια χρήση AI, που αργότερα θα του φαίνονταν πάρα πολύ χρήσιμη. Από αυτό το gig, ο Ντέμις μάλιστα έβγαλε αρκετά λεφτά, ώστε μετέπειτα να χρηματοδοτήσει όλες τους τις σπουδές στο πανεπιστήμιο. Βλέπετε το trend που σας έλεγα πριν. Γύρω στο 1994, ο Ντέμις, αφού είχε μαζέψει αρκετά φράγκα από το Game Development, μπήκε στο Queen's College στο Cambridge, όπου σπούδασε πληροφορική και την τελείωσε για την πλάκα με double first class honors degree το 1997. Αναφέρομαι στο σημείο αυτό ότι κατά τη διάρκεια των σπουδών του, ένα βράδυ που τα μπεκρόπινε σε κάτι καπηλιά του Cambridge, ένας φοιτητής του ανέφερε το άλυτο πρόβλημα της αναδίπλωσης πρωτεϊνών, το οποίο άρχισε να τριβελίζει το μυαλό του Ντέμι και το οποίο πρόβλημα αποφάσισε να το ξαναπιάσει σε ανύποπτο χρόνο όταν οριμάσαν οι συνθήκες. We'll get there. Έτσι το 1997 ο Ντέμις εργάστηκε για ένα χρόνο στην εταιρεία Lionhead Studios και συγκεκριμένα ως AI developer για το παιχνίδι Black and White, το οποίο από ό,τι βλέπω ήταν ένα παιχνίδι προσομοίωσης όπου ο παίκτης παριστάνει έναν θεό ο οποίος κυβερνά ένα νησί το οποίο περιέχει διάφορες φυλές. Ο Ντέμις όμως έχει άλλες μακροπρόθεσμες φιλοδοξίες και ξέρει ότι το όλο game ηλίκη δεν είναι παρά a means to an end. Γιατί ο Ντέμις δεν είναι κρατικοδίαιτος. Δεν θέλει να γίνει ένας κακόμοιρος PhDs, ο οποίος να παρακαλάει διάφορους κρατικούς οργανισμούς. Σας παρακαλώ, δώστε μου υποτροφίες. Σας παρακαλώ, χρηματοδοτήστε μου την έρευνα. Ένα Marie Curie Fellowship, κάτι. Όχι! Ο Ντέμις ξέρει πώς να βγάλει φράγκα για να πραγματοποιήσει το μεγάλο του όραμα. Έτσι λοιπόν ο Ντέμις το 1998 ανοίγει τη δική του business, τα λεγόμενα Elixir Studios, η οποία στο απόγειο της δόξας της φτάνει να απασχολεί 60 άτομα και κλείνει συμφωνίες με μεγάλες εταιρείες παιχνιδιών όπως τη Vivendi Universal και τη Microsoft. Γνωστά παιχνίδια της εποχής που έβγαλε είναι από ό,τι βλέπω εδώ πέρα Republic the Revolution και Evil Genius. Το 2005, έχοντας πια μαζέψει αρκετά μπικικίνια, ο Ντέμις κλείνει την business του και επιστρέφει ένδοξος στο Academia, αυτή τη φορά στο University College London, για να κάνει διδακτορικό στον τομέα του Cognitive Neuroscience. Εκεί αναπτύσσει θεωρίες που έχουν να κάνουν με την δημιουργία και διατήρηση των αναμνήσεων
και ολοκληρώνει το διδακτορικό του 2009. Μετά παίζει μπαλίτσα σε MIT, Harvard και είναι postdocus σε άλλα εργαστήρια που ασχολείται με computation neuroscience, αλλά κάποια στιγμή αρχίζει να βαριέται και το 2011 αποφασίζει ότι ήρθε η ώρα να βάλει μπροστά μεγάλα μέσα. Με δύο τυπάδες που έχει γνωρίσει στο UCL, τον Shane Lek και τον Mustafa Suleyman, ο Ντέμις ιδρύει την DeepMind, μια εταιρεία η οποία θα αποσκοπούσε να λύσει το πρόβλημα της τεχνητής νοημοσύνης, αρχικά αναπτύσσοντας αλγορίθμους που ειδικεύονται στο να παίζουν παιχνίδια. Η λογική ήταν ότι οι αλγόριθμοι αυτοί θα μπορούσαν αργότερα να γενικευτούν ώστε να λύνουν πολύ πιο σύνθετα προβλήματα πέραν του χώρου των παιχνιδιών. Πράγματι, το 2013 η εταιρεία δημιούργησε ένα μοντέλο μηχανικής εκμάθησης το οποίο μπορούσε να παίζει και να κερδίζει πολλά παιχνίδια Atari πολύ καλύτερα από ανθρώπινους αντιπάλους. Ωστόσο, η εταιρεία τράβηξε πάνω στα φώτα της δημοσιότητας το 2016 όταν με τον αλγόριθμο AlphaGo, ο οποίος βασίστηκε πάλι σε πολύ καινοτόμα συστήματα reinforcement learning, κατάφερε να κερδίσει τον παγκόσμιο πρωταθλητή του παιχνιδιού Go, τον Lee Sedol στην Κορέα. Μέχρι τότε το Go θεωρείται από υπολογιστικής απόψεως ένα τρομερά περίπλοκο παιχνίδι, όπου η ανθρώπινη δημιουργικότητα θεωρείται αξεπέραστη. Κι όμως ο αλγόριθμος AlphaGo κατάφερε να δημιουργήσει κινήσεις που μέχρι τότε κανένας άνθρωπος δεν είχε κατορθώσει να επινοήσει, δίνοντας μάλιστα και ιδέες σε ανθρώπινους παίκτες ώστε να βελτιώσουν το δικό τους παιχνίδι, ας πούμε. Βέβαια, στη μεγάλη αυτή επιτυχία σίγουρα συνέβαλε και η εξαγορά της εταιρείας του Demi από την Google το 2014. Το ποσό δεν αποκαλύφθηκε ποτέ, αλλά εκτιμάται γύρω στα $500 εκατομμύρια. Για μια ακόμη φορά, ο Ντέμις βρίσκει τρόπο να βγάλει το παραδάκι, ώστε μετά να μπορεί να χρηματοδοτήσει ό,τι project του αρέσει. Έχουμε λοιπόν φτάσει αισίως στο 2017 προς 2018. Ο Ντέμις έχει πια χρόνια εμπειρία στο κουρμπέτι, έχει μαζέψει φράγκα, έχει πρόσβαση σε κορυφαίο ανθρώπινο δυναμικό και επίσης έχει στη διάθεσή του GPU να φάνει κότες. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί πια να ασχοληθεί με εκείνο το πρόβλημα που του τριβέλιζε το μυαλό από εκείνα τα βράδια που μπεκρόπινε στο γαμπρίτ στα 90s. Δηλαδή, να λύσει το πρόβλημα της αναδίπλωσης πρωτεϊνών. Θα μου πείτε, γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό το πρόβλημα? Κοιτάξτε, ως γνωστόν οι πρωτεΐνες δεν είναι μόνο ουσίες που τις κονιορτοποιούμε και τις βάζουμε στο shaker για να τις πιούμε και να γίνουμε σφίχτες. Είναι μεγάλα μακρομόρια που αποτελούνται από έναν συνδυασμό 20 αμινοξέων και αποτελούν τους δομικούς λίθους όλων των ζωντανών οργανισμών, μεταξύ των οποίων και των ανθρώπων. Οι πρωτεΐνες κάνουν τα πάντα όλα στους ζωντανούς οργανισμούς. Δρούν ως καταλύτες σε βιοχημικές αντιδράσεις, δηλαδή ως ένζημα. Παρέχουν δομική στήριξη σε κύτταρα και σε ιστούς. Μεταφέρουν αλλά και αποθηκεύουν διάφορους τύπους μορίων. Λειτουργούν ως ορμόνες και διαβιβαστές, διαβάζουν σήματα μεταξύ ιστών και κυττάρων. Λειτουργούν ως αντισώματα, ρυθμίζουν την έκφραση των γονιδίων κτλ. Για να εκτελέσει λοιπόν μια πρωτεΐνη μία από αυτές τις πολύ εξειδικευμένες λειτουργίες πρέπει να έχει ένα πολύ συγκεκριμένο τρισδιάστατο σχήμα. Αυτό το σχήμα παραδοσιακά οι επιστήμονες το βρίσκουν με μια σειρά πειραματικών μεθόδων όπως η κρυσταλλογραφία ακτίνων Χ. Για να γίνει η κρυσταλλογραφία πρέπει μια ολόκληρη ομάδα πιναλαίων διδακτορικών φοιτητών να καταφέρει να εκφράσει την πρωτεΐνη σε κάποια κύτταρα, να την παράξει ικανή ποσότητα, να την εξάγει από τα κύτταρα και μετά να περιμένει να κρυσταλλοποιηθεί. Και αυτή η διαδικασία μπορεί να πάρει εβδομάδες, μήνες ή και χρόνια. Ωστόσο, στη μολυκή βιολογία υπάρχει γενική παραδοχή ότι ξεκινώντας κανείς από μια συγκεκριμένη αλληλουχία αμινοξέων, φτάνει σε μια συγκεκριμένη τρισδιάστατη δομή. Φυσικά υπάρχουν εξαιρέσεις, υπάρχουν πρωτεΐνες που κατά τη διάρκεια της αναδίπλωσής τους σκαλώνουν κάπου και παραμένουν σε μια ενδιάμεση κατάσταση. Υπάρχουν περιπτώσεις που αποτυχάνει η δίπλωση και δημιουργείται μια ανώμαλη δομή η οποία προκαλεί ασθένειες, όπως λόγω χάρη στην νόσο Κρόιτσφελντ-Γιάκομπς. Και
διάφορες άλλες εξαιρέσεις. Γενικότερα οι πρωτεΐνες προσπαθούν να ελαχιστοποιήσουν την ελεύθερη ενέργεια του συνόλου των μορίων, όπως επιβάλλουν οι αρχές της φυσικής. Ωστόσο, υπάρχουν και άλλα τοπικά μήνυματα στα οποία ίσως μια πρωτεΐνη για διάφορους λόγους μπορεί να σκαλώσει. Τέλος πάντων, στις περισσότερες περιπτώσεις μπορούμε να ξεκινήσουμε από τα αμινοξέα και να φτάσουμε ένα προς ένα στην τελική δομή. Δεν θα ήταν λοιπόν υπέροχο να έχουμε ένα πρόγραμμα που να το βάζουμε στο computer με γάμα κάπα, να γράφουμε τα ονόματα των αμινοξέων και να μας πετάει μια θετή δομή με συνταγμένη στο χώρο. Αυτό λοιπόν θέλουν πάρα πολλοί επιστημονάρες να το πετύχουν εδώ και 50 χρόνια και είχα θεσπίσει ειδικό διαγωνισμό, τον CASP, από το Critical Assessment of Protein Structure Predictions, όπου διάφορες ομάδες υπέβαλαν αλγορίθμους οι οποίοι προσπαθούσαν να προβλέψουν τη δομή πρωτεϊνών η οποία δεν είχε δημοσιευτεί ακόμα ώστε να μπορούν να κάνουν τσατσιές, και σε αυτόν ακριβώς τον διαγωνισμό απεφάσισε να συμμετάσχει ο φίλος μας ο Ντέμις για πρώτη φορά το 2018 με την πρώτη έκδοση του αλγορίθμου AlphaFold. Η ομάδα του Ντέμι αντιμετώπισε πολλές δυσκολίες, όπως λόγω χάρη την ύπαρξη ενός μικρού σχετικά αριθμού πειραματικών δεδομένων με τον οποίο μπορούσαν να τροφοδοτήσουν τον αλγόριθμο. Αυτό ήταν ένα πρόβλημα, γιατί γενικότερα οι αλγόριθμοι μηχανικής εμμάθησης απαιτούν μεγάλους όγκους παραδειγμάτων από τους οποίους μπορούν να μάθουν πώς συμπεριφέρεται ένα σύστημα ώστε να μπορούν μετά να αναλύουν τη συμπεριφορά του. Έτσι, η DeepMind υποχρεώθηκε στην ουσία να δημιουργήσει συνθετικά δεδομένα, προβλέποντας κάποιες δομές πρωτεϊνών με υψηλή αξιοπιστία και επανατροφοδοτώντας τα δεδομένα και επαυξάνοντάς τα με αυτές τις προβλέψεις, ώστε να έχει ένα μεγάλο σχετικά όγκου training set, όπως ονομάζεται στο τομέα της τεχνητής νοημοσύνης. Το αποτέλεσμα ήταν ένας υβριδικός αλγόριθμος, ο οποίος συνδύαζε τεχνητή νοημοσύνη με κλασικούς νόμους της φυσικής και της βιοχημίας, δηλαδή υπήρχαν υποσυστήματα του αλγορίθμου που έβαλαν περιορισμούς στο μήκος και τις γωνίες των χημικών δεσμών. Όλο αυτό το σύστημα κατέληγε σε έναν πίνακα αποστάσεων μεταξύ των αμινοξέων και όχι σε μια τριζάστη δομή. Μετά υπήρχε ένα δεύτερο τμήμα του αλγορίθμου που έπαιρνε τον πίνακα αποστάσεων και από αυτόν εξήγαγε με μια επαναληπτική μέθοδο ένα τελικό, μια τελική 3D δομή και κατανομή στο χώρο. Επαναληπτική μέθοδο με την έννοια ότι ο αλγόριθμος παρήγαγε ένα αποτέλεσμα και μετά αυτό επανατροφοδοτεί το σε έναν feedback loop μέχρι να συγκλίνει σε ένα τελικό αποτέλεσμα. Με αυτόν τον καινοτόμο αλλά αρκετά τσούμπαλο αλγόριθμο, η ομάδα του Ντέμι καταφέρει να κερδίσει τον διαγωνισμό CASP του 2018 με σκορ 58%. Αυτό ήταν μια τεράστια επιτυχία που αναπτέρωσε το ηθικό της ομάδας, ωστόσο η αξιοπιστία των προβλέψεων δεν ήταν αρκετά υψηλή ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί πραγματικά για την έρευνα στην βιολογία, στη βιοχημία κτλ. Έπρεπε λοιπόν να πάνε πίσω στα θρανία και να σχεδιάσουν τον αλγόριθμο από την αρχή. Έτσι και έγινε. Η αρχιτεκτονική του AlphaFold 2 άλλαξε από τα, ας τα πούμε, συνελικτικά νευρονικά δίκτυα που χρησιμοποιούνται στο ένα και πέρασε στην πλατφόρμα των Transformer, τους οποίους χρησιμοποιεί μεταξύ άλλων και το αγαπημένο σε όλους ChatGPT. Το AlphaFold 2 ήταν ένας, ας πούμε, ενιαίος αλγόριθμος του οποίου η εκπαίδευση γινόταν εξ ολοκλήρου, end-to-end, ενώ το AlphaFold 1 είχε πολλούς ξεχωριστούς αλγορίθμους που εκπαιδεύονταν ξεχωριστά και στο τέλος συνδέονταν, ας πούμε, μεταξύ τους. Επίσης, όπως είπαμε και πριν, το AlphaFold 2 έβγαζε απευθείας το τελικό αποτέλεσμα, το οποίο ήταν η 3D δομή, ενώ το 1 έβγαζε πρώτα τις αποστάσεις και μετά έπρεπε να μπει κάποιο είδους κλασικό optimization για να βγουν οι αποστάσεις. Με αυτές λοιπόν και με άλλες βελτιώσεις, το AlphaFold 2 ξαναμπαίνει στον διαγωνισμό CASP το 2020 και σπάει τα ταμεία με σκορ 92,4%. Η αξιοπιστία αυτή είναι τόσο υψηλή, όπου συναγωνίζεται πια επάξια τις πειραματικές μεθόδους, οι οποίες φυσικά και αυτές έχουν σφάλματα. Φυσικά, το AlphaFold δεν λειτουργεί εξίσου καλά σε όλους τους τύπους πρωτεϊνών. Μάλιστα, σύμφωνα με τον John Jumper, τον Γιάννη Πηδιχτούλη, γύρω στο 1/3 των περιπτώσεων η αξιοπιστία του είναι σχετικά χαμηλή και άρα πρέπει κανείς να προσέχει όταν πάει να χρησιμοποιήσει το αποτέλεσμα. Σε κάθε περίπτωση, ο αλγόριθμος έχει πια διαμορφωθεί ώστε να παράγει ένα σκορ αξιοπιστίας, ώστε οι ερευνητές να γνωρίζουν, ας πούμε, πόσο πολύ εμπιστοσύνη μπορεί να έχουν στην δομή που τους έχει δώσει. Επίσης, στην αρχική του εκδοχή, το AlphaFold 2 δεν μπορούσε, ας πούμε,
να περιγράψει συστήματα όπως συμπλέγματα πρωτεϊνών ή συμπλέγματα πρωτεϊνών με νουκλεϊκά οξέα κτλ. Όλα αυτά τα προβλήματα αντιμετωπίστηκαν ενμένει σε μεταγενέστερες εκδόσεις και δει στο AlphaFold 3, το οποίο βγήκε το Μάιο του 2024. Μια ακόμα αδυναμία του είναι οι λεγόμενες ορφανές πρωτεΐνες, δηλαδή πρωτεΐνες που είναι λίγο ξέμπαρκες και δεν υπάρχουν πολλές πρωτεΐνες παρόμοιες με αυτές των οποίων η δομή να έχει προσδιοριστεί πειραματικά, και επειδή το AlphaFold βασίζεται πολύ στο να βρίσκει ομοιότητες μεταξύ των πρωτεϊνών που προσπαθεί να υπολογίσει κανείς δομής με υπάρχουσες πρωτεΐνες, όταν δηλαδή δεν έχει παραδείγματα από τα οποία, ας πούμε, έτσι, εμπνέεται, παράγει αποτελέσματα χαμηλής ποιότητας. Αυτός επίσης είναι και ο λόγος που δυσκολεύεται να προβλέψει την αλλαγή στη δομή της πρωτεΐνης, η οποία προκαλείται από τα λεγόμενα point mutations, και δηλαδή που αλλάζει, ας πούμε, ένα ή δύο αμινοξέα. Στο σημείο δηλαδή αυτό, υστερεί συγκριτικά με τις συμβατικές μεθόδους, οι οποίες κάνουν υπολογισμούς καθαρά με βάση τους νόμους της φυσικής, κάνουν δηλαδή προσομοιώσεις, ας πούμε, μοριακής δυναμικής. Από την άλλη, βέβαια, είναι πολύ πιο γρήγορο και έτσι μπορεί να υπολογίσει μια περίπλοκη δομή πρωτεΐνης μέσα σε δευτερόλεπτα ή σε μερικά λεπτά. Παρά τους όποιους περιορισμούς του, το AlphaFold 2, με το που ανακοινώθηκε στα τέλη του 2020, κίνησε τεράστιο ενδιαφέρον από χιλιάδες απελπισμένους βιολόγους και βιοχημικούς ανά τον κόσμο. Γονατιστοί πέφτανε μπροστά στον Ντέμι και τον παρακαλάγαν να τους δώσει λίγη πρόσβαση στο μαγικό αλγόριθμο, μπας και ξεκολλήσει η έρευνά τους. Από τα χιλιάδες project που υποφελήθηκαν από το νέο αυτό αλγόριθμο, θα αναφέρω ενδεικτικά δύο από τα πρώτα στα οποία χρησιμοποιήθηκε. Το ένα project από το Πανεπιστήμιο του Portsmouth στην Αγγλία έψαχνε να βρει ένζημα τα οποία μπορούν να διασπάσουν το πλαστικό στα συστατικά του στοιχεία, ώστε να επιλύθει κάποια στιγμή το τεράστιο πρόβλημα των μικροπλαστικών που έχουν μολύνει τις θάλασσες, τον αέρα και γενικά το περιβάλλον και καταλήγουν στο ανθρώπινο σώμα μέσω της τροφικής αλυσίδας. Η ομάδα αυτή είχε ήδη μαζέψει γύρω στα 100 υποψήφια ένζημα, των οποίων δεν γνώριζε τη δομή και προετοιμαζόταν να σπαταλήσει άπειρα χρόνια μέχρι να τα αποκρυπτογραφήσει, ας πούμε. Και ξαφνικά σκάει ο Ντέμις το AlphaFold και σε μια μέρα, ας πούμε, είχαν πει όλες τις δομές και μπορούσαν πολύ πιο γρήγορα να βρουν τα καταλληλότερα ένζημα, τους καταλληλότερους υποψηφίους δηλαδή, για να συνεχίσουν την έρευνά τους. Ένα άλλο project που επωφελήθηκε πολύ νωρίς από το AlphaFold ήταν το λεγόμενο Drugs for Neglected Diseases Initiative, δηλαδή το project για την έβρεση φαρμάκων για παραμελημένες ασθένειες, το οποίο ψάχνει να βρει θεραπείες για ασθένειες με τις οποίες οι μεγάλες φαρμακευτικές δεν ασχολούνται, διότι δυστυχώς αφορούν ασθενείς σε φτωχές χώρες του τρίτου κόσμου και άρα δεν έχουν μεγάλο εμπορικό πλεονέκτημα. Με τη βοήθεια του AlphaFold, τώρα πια οι ερευνητές μπορούν να χαρτογραφήσουν τη δομή των πρωτεϊνών ενός, ας πούμε, επικίνδυνου παρασίτου και να βρουν πολύ πιο γρήγορα ποιες φαρμακευτικές ουσίες υπάρχουσες θα μπορούσαν δυνητικά να μπλοκάρουν αυτή τη δομή και να απενεργοποιήσουν τη λειτουργία μιας κέρυας πρωτεΐνης, ώστε στην ουσία να εξουδετερώσουν το παράσιτο. Ενώ ταυτόχρονα δεν επηρεάζουν, ας πούμε, ανθρώπινα κύτταρα και άλλα έχουν πολύ λιγότερες παρενέργειες. Όπως μπορείτε να καταλάβετε, τα δυνητικά ωφέλη για την εξέλιξη της βιοχημίας και της ιατρικής γενικότερα είναι τεράστια. Ο κόσμος διψάει για δομές πρωτεϊνών και ο Ντέμις, με όλη τη σοφία που τον διακατέχει, αντί να περιμένει κάθε φορά και να του ζητάνε να υπολογίσει καινούργια δομή πρωτεΐνης, πάρα πολύ καλά, έκατσε προληπτικά και υπολόγισε τη διάστατη δομή όλων των 20.000 γνωστών πρωτεϊνών που βρίσκονται στον ανθρώπινο οργανισμό και τις ανέβασε σε μια υπέροχη βάση δεδομένων. Φυσικά δεν σταματά εκεί, ο στόχος του είναι να κάτσει και να υπολογίσει όλες τις δομές των περίπου 100 εκατομμυρίων γνωστών πρωτεϊνών από όλους τους γνωστούς ζωντανούς οργανισμούς. Βέβαια, ο σκεπτόμενος ακροατής θα αναρωτηθεί, άραγε θα μπορούσαν μοχθηρά υποκείμενα να χρησιμοποιήσουν αυτή την τεχνολογία για να επιταχύνουν την ανάπτυξη πανίσχυρων βιολογικών όπλων? Σύμφωνα με τους ειδικούς βιοειθικής οι οποίοι δουλεύουν για τον Ντέμι, αυτός ο κίνδυνος ναι μεν υπάρχει, ωστόσο είναι αρκετά μικρότερος από τα δυνητικά ωφέλη που μπορεί να παράσει αυτή η τεχνολογία. Επιπλέον, αν μοχθηροί τρομοκραταραίοι θέλουν να απελευθερώσουν παθογόνους οργανισμούς και να πεθάνουν όλοι, μπορούν να το κάνουν ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε με υπάρχοντες οργανισμούς. Δεν χρειάζεται δηλαδή κάποια τεχνολογία τύπου AlphaFold, ας πούμε, για να επιτύχουν αυτόν τον σκοπό. Στο σημείο όμως αυτό σας ακούει ήδη να χασμουριέστε. Τελικά το AlphaFold 2 έλυσε διαπαντός το πρόβλημα της αναδρύπωσης πρωτεϊνών,
τέλειωσε η μοριακή βιολογία, θα μείνει όλη η βιολογία ανεργή. Τα πράγματα φυσικά δεν είναι τόσο απλά. Οι πρωτεΐνες ποτέ δεν υπάρχουν αυτόνομα, απομονωμένα σε έναν οργανισμό. Πάντα αλληλεπιδρούν με πλήθος άλλων μόριων, όπως λόγω χάρη νουκλεϊκά οξέα ή τα λεγόμενα μόρια προσδέτες, ligands, τα οποία είναι μικρά μόρια που ενσωματώνται σε μια πρωτεΐνη και τη βοηθούν να αποκτήσει την τελική της δομή και λειτουργία. Αυτές οι αλληλεπιδράσεις το α-Fold2 δεν μπορούσε να τις μοντελοποιήσει και αν κάποιες φορές έβρισκε σωστά την τελική δομή της πρωτεΐνης, χωρίς να τα τις λαμβάνει υπόψη, τις έβρισκε πιο πολύ από σπόντα, ας πούμε, επειδή είχε μάθει να μιμείται τα patterns που έβλεπε που υπάρχουν στις πρωτεΐνες. Οι καινούργιες εκδόσεις του αλγορίθμου έχουν κάνει μεγάλα άλματα στο να λύσουν αυτό το πρόβλημα, όπως προανέφερα το α-Fold3 έχει εκπλευτεί με ένα πολύ πολύ μεγαλύτερο dataset που περιλαμβάνει και νουκλεϊκά οξέα και προσθέτες και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, αλλά ακόμα δεν αρκεί για να μοντελοποιήσει όλες τις λειτουργίες ενός κυτάρου και ενός οργανισμού. Τέλος, πρέπει να θυμηθούμε ότι στη βιολογία δεν μας ενδιαφέρει μόνο η τελική στατική δομή μιας πρωτεΐνης, αλλά και το πώς κινείται μια πρωτεΐνη μέχρι να φτάσει σε αυτή τη δομή. Ποια είναι τα ενδιάμεσα στάδια αναδίπλωσής της, πώς αλληλεπιδρά η πρωτεΐνη αυτή μέχρι να διπλωθεί με όλο το υπόλοιπο κύτταρο. Η λεγόμενη δηλαδή δυναμική της πρωτεΐνης, η μεταβολή της δομής της στην αρτήση του χρόνου. Ίσως οι παλιοί μπαρμπάδες να θυμούνται το θρυλικό project Folding at Home, το οποίο υπάρχει ακόμα και το οποίο προσπαθούσε ακριβώς να σπάσει το πολύ περίπλοκο πρόβλημα της προσομοίωσης της πρωτεϊνικής δυναμικής σε πάρα πολλά μικρά κομματάκια, τα οποία έστελνε σε χιλιάδες υπολογιστές ανά τον κόσμο, αυτοί κάναν τον υπολογισμό και το επέστρεφαν σε μια βάση δεδομένων. Αυτός είναι και ο λόγος άλλωστε που το α-Fold και το Folding at Home δεν είναι αντίπαλα προγράμματα, γιατί το καθένα προσπαθεί να λύσει ένα διαφορετικό πρόβλημα. Το α-Fold λύνει στατικές πρωτεϊνικές δομές, το Folding at Home προσπαθεί να λύσει μικρά κομμάτια πρωτεϊνικής δυναμικής, δηλαδή να προσομοιώσει την κίνηση μιας πρωτεΐνης ή ενός μέρους της για ελάχιστα μικροσεκόντ ή μιλισεκόντ. Θα κλείσω με την πιασάρικη ατάκα της Dame Jane Tholson, πρώην διευθύντριας του Ευρωπαϊκού Ινστιτούτου Βιοπληροφορικής. Η Dame Jane είπε λοιπόν ότι το α-Fold δεν έλυσε το protein folding problem, το πρόβλημα των αναδιπλούμενων πρωτεϊνών, αλλά το protein folded problem, δηλαδή το πρόβλημα των ήδη αναδιπλωμένων πρωτεϊνών, για να δείξει δηλαδή ότι δεν μας λέει τίποτα για την δυναμική εξέλιξη αυτής της διαδικασίας. Μπορούμε όμως να είμαστε αισιόδοξοι ότι οι μεταγενέστερες εκδόσεις του αλγορίθμου σε ελάχιστα χρόνια από σήμερα θα έχουν άρει σχεδόν όλους τους περιορισμούς, φέροντας επανάσταση στη βιοχημία και ανοίγοντας την εποχή της προσωποποιημένης ιατρικής. Θα πηγαίνετε δηλαδή στον γιατρό, θα σας κάνει full genomic και proteomic analysis και θα σας λέει: έχετε πρόβλημα σε αυτές τις πρωτεΐνες, πηγαίνετε στο συνεργείο, αλλάξτε τις και ξαναελάτε. Και όλα αυτά χάρη στον φίλο μας τον Ντέμιν. Αυτό ήταν το Milton Experience. Εάν έχετε πρόβλημα με τυχόν επιστημονικές ανακρίβειες που υπόθηκα σε αυτό το podcast, τα παράπονα σας στον Ντέμιν, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.